Είμαι κομμωτής τα τελευταία 17 χρόνια. Η απόφαση του να γίνω κομμωτής ήταν κάτι εντελώς απρόσμενο για μένα. Ενώ ήταν ένα από τα επαγγέλματα το οποίο μου άρεσε. Ήμουν δημιουργικός γενικά από μωρών. Πάντα άρεσε μου να ασχολούμαι είτε με ζωγραφική, είτε με οτιδήποτε κατασκευές. Όταν ήρθε η απόφαση να σκεφτώ τι να κάνω για να σπουδάσω, το background μου ήταν οικονομικά και αποφάσισα να ξεκινήσω interior designer στη Λευκοσία. Κατά τη διάρκεια των σπουδών μου, γνώρισα έναν παιδί το οποίο έκανε παρέα με κάποιους φίλους, ο οποίος ήταν κομμωτής, και κατάληξα να συχνάζω στο κομμωτήριο, το οποίο εργάζεται. Ο ίδιος, αφού είδε ότι μου άρεσε και το επάγγελμα, πήρε με να δω τη σχολή και αποφάσισα, γράφτηκα κομμωτική και εξού και εδώ είμαστε σήμερα. Ήμουν αρκετά τυχερός με την καριέρα μου, γιατί είχα την ευκαιρία να δουλέψω με πολλά δημιουργικούς ανθρώπους και τέρατα στο επάγγελμα τους. Θα μπορούσα να διαλέξω έναν ή δύο σημεία πιο σημαντικά. Ήταν η πρώτη φορά η οποία κατάληξα να δουλέψω σε Fashion Week στο Παρίσι. Και όταν μου δόθηκε η ευκαιρία να δουλέψω σαν backstage manager στα show της Kevin Murphy, Las Vegas και στην Πράγα, το οποίο ήταν μια πολλά έντονη εμπειρία. Να μπορέσεις να οργανώσεις μια παραγωγή για τόσο πολλοί κόσμο σε τόσο μεγάλα budget και να έχω και την ευκαιρία να το δω first hand. Και το γεγονός ότι δόθηκε μου ευκαιρία να δουλέψω σαν διευθυντής των μαλλιών για την ταινία Jiu-Jitsu που ήρθε με το Hollywood και έγινε στην Κύπρο πριν 2 χρόνια. Πάντα εκείνο με εντυπωσιάζει, νομίζω, με όλες τις εμπειρίες. Είναι το δημιουργικό rush, το οποίο έχεις όταν είσαι πίσω στα παρασκήνια. Η ένταση του χρόνου, ότι όλα πρέπει να βγουν σωστά και να βγουν on time, που πάντα νιώθεις ότι δεν θα γίνει, αλλά πάντα καταλήγει και γίνεται. Και ήταν κάτι που πάντα εντυπωσιάζε με και είναι κάτι το οποίο πάντα αποζητώ μέσα από τη δουλειά μου. Επειδή βαρκούμε εύκολα. Η εξειδίκευσή μου στο κομμωτήριο είναι το cutting και το styling. Ξεκίνησα την κομμωτική και το background μου ήταν styling. Όπως έχω πει, δουλεύκα για πολλά χρόνια με περιοδικά, φωτογραφίσεις, video films, θέατρα. Το styling ήταν μεγάλο κομμάτι του τι έκανα στη δουλειά μου. Και μέσα από το styling και τις ανάγκες του styling εξέλιξα το κούρεμά μου, το οποίο κάτι μου αρέσει πάρα πολλά. Ιδιαίτερα όταν έχει να κάνει και με φυσικά μαλλιά. Αλλά εκείνο μου να έλεγα το οποίο μου αρέσει να εξειδικεύουμε και εκείνο το οποίο μου αρέσει να κάνω σε τη δουλειά είναι η ευκαιρία του να μπορώ να δημιουργήσω ένα look που το μηδέν, είτε μέσω ενός σεναρίου που έρχεται από ένα σκηνοθέτη, είτε με το να προσφέρω μια tailor-made λύση για έναν από τους πελάτες μου. Το HRTC προέκυψε μέσα από τα ταξίδια μου και την εμπειρία που είχα backstage. Ήθελα να δημιουργήσω ένα χώρο εναλλακτικό σε σχέση με τα κλασικά κομμωτήρια. Ένα χώρο το οποίο συνδύαζε τη δημιουργικότητα μιας ομάδας, όπως ήταν στα backstage, που έρχονταν από διαφορετικά backgrounds, οι οποίοι δουλεύκαν μαζί για έναν κοινό σκοπό και έναν κοινό αποτέλεσμα. Και παράλληλα, ένας χώρος ο οποίος ήταν να διαφοροποιηθεί και από τον τρόπο που ήταν να γίνει design, αλλά και από τον τρόπο που ήταν να δούλευκε και να προσφέρει υπηρεσίες κομμωτικής προς τον πελάτη. Η HRTC ίσως να ήταν και η ανάγκη της δικής μου έκφρασης για δημιουργικότητα. Γι' αυτόν τον λόγο ο χώρος μας εναλλάσσεται, δουλεύει είτε με πελάτες, διοργανώνουμε events, υπάρχουν εργαστήρια, σεμινάρια και είναι τόσο flexible για τον τρόπο λειτουργίας του, γιατί, όπως έχω πει πριν, βαρκούμε πολλά εύκολα. Το HRTC εξεχωριστώ καταρχήν σαν χώρος που μόνος του. Όταν βρήκα το space, ήταν έναν υπόγειο αχούρι, στο πούμε, αλλά μέσα από όταν μπήκα πρώτη φορά μέσα στον χώρο, η άβρα του χώρου και η αίσθηση ότι βρίσκεσαι κάτω που το δρόμο, μέσα στο υπόγειο, και βρίσκεσαι τόσο κεντρικά μέσα στη Λευκοσία, κέντρισε μου το ενδιαφέρον για να ξεκινήσω να τον επεξεργάζομαι και να σχεδιάζω τον χώρο για να καταλήξει να γίνει τον που είναι. Η όλη εμπειρία, όλο το κομμάτι των σχεδιαστικών από καλύτερα, εξαρτήθηκε πάρα πολλά για το πώς ήθελα τον πελάτη και τους υπαλλήλους και τους συνεργάτες του χώρου να ζουν το space, να κινούνται μέσα σε τον χώρο. Επίσης, μέσα από τα χρόνια που δίδασκα και που δούλευκα, βρίσκα πάντα υπήρχε έναν κενό μέσα στην αγορά, ενώ υπήρχαν πάρα πολλά κομμωτήρια.
ο οποίος κάθε άλλος κομμωτής δημιουργήσε τον δικό του χώρο, και είχε υπαλλήλους. Υπήρχαν κομμωτήρια τα οποία έδωσαν την ευκαιρία σε ανθρώπους οι οποίοι ήταν πολλά καλοί κομμωτές, αλλά δεν είχαν το επιχειρηματικό κομμάτι να μπορούν να δουλέψουν και να μένουν υπαλλήλοι για κάποιον. Βάσει του των ούλων, σχεδιάστηκε ο χώρος της HRTC και ο τρόπος που δουλεύει σαν χώρος, ενώ ότι φιλοξενά και συνεργάτες αυτοεργοδοτούμενους, άτομα τα οποία είναι τελειωμένοι κομμωτές, εγκαταρτισμένοι κομμωτές, αλλά δεν έχουν τη διάθεση ή τη γνώση ή την οικονομική άνεση να δημιουργήσουν ένα χώρο δικό τους. Και παράλληλα να δώσει ένα σπίτι για υπαλλήλους οι οποίοι θέλουν να εξελίξουν το επάγγελμα τους και να νιώθουν ότι μεγαλώνουν μέσα σε ένα χώρο πιο οικογενειακό. Καταρχήν, ο χώρος, όπως σας έχω πει, είναι πολύ διαφορετικός από οτιδήποτε υπάρχει. Σε μια εμπειρία το γεγονός του να βρίσκεσαι μέσα σε αυτόν τον χώρο. Κατά δεύτερον, το κλίμα είναι πάντα φιλικό, σχεδόν οικογενειακό. Είμαστε σαν οικογένεια μέσα στη HRTC. Ο πελάτης έχει να κερδίσει μια διαφορετική εμπειρία μέσα από τον χώρο και από τα άτομα της. Οι άνθρωποι που απολαμβάνουν τον που κάνουν και προσπαθούν να το κάνουν όσο καλύτερα γίνεται, και τούτο φαίνεται. Υπάρχει πάντα έναν element διασκέδασης και χαράς μέσα στον χώρο, να τα αποκαλέσουμε, γιατί ο κόσμος νιώθει πολλά άνετα, όπως και οι υπαλλήλοι μας, αλλά και οι πελάτες μας. Είναι πολύ εύκολο να βρίσκεσαι μέσα σε αυτόν τον χώρο και φυσικά η ποιότητα των αποτελεσμάτων, το στυλ και η προσέγγιση που παίρνουμε στα μαλλιά, που είναι καθαρά ανθρωποκεντρική. Κατασκευάζουμε λύσεις οι οποίες είναι κομμένες, ραμμένες στα μέτρα του κάθε πελάτη μας και όχι έναν κουστούμι το οποίο πάει σε όλους.